Για πάμε. Για πες μου, ποιο είναι το θέμα σου. Τώρα μπορώ. Δεν σπάει. Δεν σπάει. Ποιο δεν σπάει. Το Τι Bedrock. πέτα. Το Bedrock. Ναι. Σίγουρα δεν έχει καλή πίκαξη. Ωραία, πάρε. Πάρε δικιά Έχω μου. diamond pickaxe. Πάρε δικιά μου, πάρε δεν δικιά μου. Τι, Ωραία. Σε ένα λεπτό θα έχει σπάσει. τι μπορώ. Ξεκίνα, ρε. Δεν ακούω, πες το. Ωραίος. Πάμε, το έχεις. Περνάω εδώ πάνω από το κάτι νερά και κάτι Και δικές, τέτοια. σε ένα λεπτό θα σπάσει, να ξέρεις, μην αγχώνεσαι. Οκ. Σπάει πάντως, μην αγχώνεσαι. Ναι. Και σου δίνει κάποια πράγματα, να προλάβεις να τα πάρεις, Ναι. Καλά, και άμα το πάρεις μου τότε είναι σιγά. Όχι, φεύγει, εξαφανίζεται, γι' αυτό το λέω. Όντως. Ναι, πρέπει να είσαι γρήγορος. Ναι, γρήγορα κιόλας. Αλλά καλά κάνουμε που είμαστε από πάνω μου, λες μαλακής, μην είσαι από πάνω. Πρέπει να σε βοηθήσω κι εγώ, ρε μαλάκα, πρέπει να σε βοηθήσω κι εγώ. Να βοηθήσω. Σταμάτησες! Δεν σταμάτησα. Σταμάτησες, σε είδα! Δεν σταμάτησα καθόλου, Βίκτορα. Μαλάκα, σταμάτησες! Έχω το πλήκτρο πατημένο, δεν σταμάτησα. Σε είδα, να ξέρεις, σε είδα. Έχω είδα. το πλήκτρο πατημένο, σου λέω, δεν Ωραία, σταμάτησα. και επειδή το βγάζω record για να σου αποδείξω ότι σε είδα. Ωραία, βγάλ' το. Μες εδώ. Θα το Εγώ δεις, έχω θα το δεις. πλήκτρο πατημένο όλη την ώρα. να Ωραία, ξέρεις. σπάσω. Εγώ το είδα ότι σταμάτησες. Οκ, εγώ σου λέω έχω το πλήκτρο πατημένο όλη την ώρα. Τώρα τι μου λες. Μαλάκα, εντάξει, τώρα δεν το πάρουμε ποτέ. Καθόμουν μαλάκα χθες και μάζευα πόση ώρα. Έχει πονήσει το δάχτυλό μου, να ξέρεις, το κλικ που το έχω τόση ώρα. Γιατί ρε. Μαλάκα με κοροϊδεύει ο πούστης, δεν σπάει. Άντε γαμίσου, ρε μαλάκα. Το κρατάω στα αρχίδια μου. Δώσε μου το. Άντε γαμίσου. Δώσε. Θα σε σκοτώσω να ξέρεις. Είναι η εργατική μου πίκαξη. Ρε. Πάρ' τα αρχίδια μου, μαλάκα. Κριτικέ. μου λες μαλάκα. Έλα, γιατί μου λες μαλάκα. Θα σε σκοτώσω να ξέρεις. Δεν Έλα, θες μην να- είσαι. Έλα, δώσε μου Ναι, τώρα, τελείωνε, έλα. Πες το. Έλα. Μην είσαι αρχίδια όμως, ρε φίλε, τώρα. Αυτό μπαίνει YouTube, φίλε. Αυτό μπαίνει YouTube. Είναι ό,τι καλύτερο. Αυτό. Sorry, λίγο. Θα το ανεβάσω στο page μας τουλάχιστον. Μένει σε εμάς. Έχεις τέτοιο. Έχεις